Παιχνίδια και παραμύθια. Η παράδοσή μας είναι γεμάτη από αυτά και εμείς ανυπομονούμε χρόνο με τον χρόνο να την ανακαλύπτουμε όλο και περισσότερο. Ένας χορός ή ένας τόπος γίνονται η αφορμή και ξετυλίγοντας την ιστορία μας μαθαίνουμε από αυτήν. Μαθαίνουμε να ακούμε την παραδοσιακή μουσική και μιλάμε για εκείνη την εποχή. Παιδιά και ενήλικες με αυτόν τον τρόπο ανακαλύπτουμε τα ήθη και τα έθιμα της Ελλάδας. Μελετάμε τους τόπους της και ακούγοντας τη μουσική της, βελτιώνουμε το ρυθμό τους και χορεύουμε πάνω σε αυτόν. Μαθαίνουμε να αντιλαμβανόμαστε τις διαφοροποιήσεις στη μουσική και πώς αυτό ερμηνεύεται στο χορό μας. Ένα ταξίδι στο χρόνο είναι έτοιμο να ξεκινήσει για να σας δείξουμε πώς το παρελθόν αυτό έχει φτάσει στο παρόν. Η πραγματική αλήθεια όμως είναι πως όλο αυτό που δημιουργείται κάθε χρόνο και παρουσιάζεται σε εσάς δεν θα μπορούσε με τίποτα να γίνει χωρίς το δάσκαλό μας. Είμαστε πολύ τυχεροί που στο χορευτικό μας μεγάλωμα έχει σταθεί δίπλα μας ως πηγή έμπνευσης ένας αφοσιωμένος σε εμάς άνθρωπος, αιώνιος μαθητής και ερευνητής της παράδοσης, που μας καθοδηγεί, μας εμπιστεύεται, μας υποστηρίζει, μας δίνει τη δύναμη και τα εφόδια να δημιουργήσουμε ανεπανάληπτες παραστάσεις. Μικροί και μεγάλοι, ενωμένοι χέρι με χέρι, καρδιά με καρδιά, στον ίδιο κύκλο. Δημιουργούμε αναμνήσεις γεμάτες συναισθήματα που θα μας συντροφεύουν για μια ζωή. Ένας κύκλος που μοιάζει περισσότερο με οικογένεια, θα έλεγε κανείς, βαδίζοντας πάνω σε μουσικούς σκοπούς και βήματα. Μα το πιο συγκινητικό από όλα είναι να βλέπουμε τα παιδιά γύρω μας, τους ίδιους μας τους εαυτούς που έχουμε ξεκινήσει από τόσο μικρά το ταξίδι μες στην παράδοση, να χορεύουμε με την ψυχή μας και να θριαμβεύουμε χρόνο με το χρόνο, έχοντας στο πλάι μας τον δάσκαλό μας, να μας εμψυχώνει και να μας καμαρώνει. Ο χορός θέλει πρώτα να χορεύει το μέσα μας, η ψυχή μας. Και αυτό ο Νίκος ο Τυροβολάς μας το έχει μάθει καλά. Σας ευχαριστούμε και σας αγαπάμε πάρα πολύ. Και όπως λέω κάθε χρόνο, από μικρή τέτοια εποχή, χορεύουμε για να ζούμε και ζούμε για να χορεύουμε. Την απόψινή βραδιά θα ανοίξει η χορευτική ομάδα του Νηπίου, η οποία θα μας παρουσιάσει χορούς από τη Σάμο, όπως ο Καραβάς, Βάγια Στρώστε, Πλατανιώτικο Νερό και Αβάς. Καλή σας απόλαυση!